Μάρα. Ελεσέ, η κεφαλιά από κοντά, η απόκρουση στη γραμμή. Ευκαιρία για τον Ηρακλή με τον Κατσικά. Πίτου Γκαρσία. Δοκιμάζει το σουτ. Πέφτει ο Νικοπολίδης, δεν βρίσκει την μπάλα, αλλά περνάει εκτός αστείας. Καλό σουτ από τον Αργεντίνο. Δεν καταφέρει να βρει τον Μήτρογλου. Έρχεται το Ντουντού, η πάσα για τον Ριέρα, τον βγάζει σε καλή θέση, πλασάρει και σώζει ο Ελευθερόπουλος με τα πόδια. Μεγαλύτερη. Ο Ντουντού στο Φουστέρι, πάσα για τον Μήτρογλου, καλή. Θα σώσει και πάλι ο Ελευθερόπουλος. Επιμένει ο Ολυμπιακός με τον Φετφατζίδη, δυνατό το σουτ έξω. Άλλη μια ευκαιρία. Κάνει κίνηση ο Κομπαγιάς, προτιμά να κάνει ένα σουτ ο Ραμπατζής. Λαβαίνει κόρνερ. Όχι, έχει βγει η μπάλα, λέει ο Σατόπουλος, πριν επιχειρήσει να την γυρίσει. Και αμέσως το γύρισμα, εκεί όπου γίνεται το σουτ και εντυπωσιακά ο Ελευθερόπουλος βγάζει σε κόρνερ, κάνετε μεγάλη ευκαιρία από τον Φετφατζίδη για τον Ηρακλή στην αντεπίθεση με τον Μάρα να κάνει προσπάθεια για πάσα κατευθείαν. Ανεβάζει το ενδιαφέρον του με αυτές τις δύο πάσεις. Η πάσα για τον Ιμπαγκάσα, το πλασέ και μία αιστεία ο Μήτρογλου out στο 53. Εκτός περιοχής. Εδώ. Βλέπουμε πάλι. Δεν ξέρω αν υπάρχει ανατροπή. Ο Φετφατζίδης το βλέπει αυτό. Πάσα για τον Φετφατζίδη. Το σούτ από το Μήτρογλου, γκολ. Δεν έκανε τα πιο εύκολα νωρίτερα ο Μήτρογλου και κάνει τελικά το δύσκολο, αλλά αυτό δεν έχει καμία. Και ήδη είχε αποφασίσει ότι θα βγάλει το Μήτρογλου, δεν αλλάζει γνώμη. Το γκολ του Μήτρογλου. Γυρίζει εξαιρετικά ο Φετφατζίδης, ελίσσεται, σουτάρει, out. Άλλη μία. Τον Κομπαγιάση που προσπαθεί να βάλει την μπάλα κάτω, την για τον Σολτάνη, βγήκε ο Νικοπολίδης, τον ανέτρεψε, έχω την εντύπωση. Και εδώ ο Σολτάνη τσιμπάει την μπάλα, πράγματι τον κρεμίζει ο Νικοπολίδης, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Περίπτωση πέναλτι και ευκαιρία. Ο Μάρα που εκτελεί τώρα η μπάλα στα δίχτυα στην άλλη γωνία από αυτή που έπεσε. Να δούμε τώρα τον Σολτάνη, κατέβασε ωραία. Εξέφυγε από το Μοντέστο και μπαίνει φάτσα με τον Νικοπολίδη, πάει να αποφύγει και τον Παπαντόπουλο δίνει έτοιμο γκολ στο Βέλιο 2-1. Στο 86 ο Ηρακλής με το Βέλιο. Του Σολτάνη όμως. Σολτάνη τώρα με το δεξί αποφεύγει εντυπωσιακά ευκαιρία. Με το αριστερό σουτάρι. Απόκρουση από τον Νικοπολίδη. Ο Σολτάνη ο οποίος